Εδώ ενδείκνυται ένα πρόβλημα. Η εντολή που έχει από το Υπουργείο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας είναι ότι το Υπουργείο έχει δώσει την εντολή ότι αν θέλουμε να υπογράψουμε την ίδια σύμβαση όσο υπάρχει, την ίδια ακριβώς, με λήξη το 2015, στο τέλος του 2015, αυτή η σύμβαση πρέπει να υπογραφεί. Αυτό που είπα εγώ στον Διευθύνοντα είναι ότι την υπογραφή μου σε έναν Διευθύνων Σύμβουλο ο κ. Φεύγει. Αλλά και σε μια σύμβαση η οποία δεσμεύει την επόμενη διοίκηση αλλά και τους ίδιους τους εργαζόμενους, από τη στιγμή που οι πληροφορίες λένε ότι ανοίγουν οι συλλογικές συμβάσεις, και εγώ παρακολουθώ τις πολιτικές εξελίξεις, όπως παρακολουθείτε και εσείς, θεωρώ κάπως περίεργο αυτό, το να δίνει εντολή ο Υπουργός να υπογράψουμε τη σύμβαση στην τωρινή, δεσμεύοντας και εμάς αλλά και τον επόμενο Διευθυνό Σύμβουλο. Μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Πάμε να χρεωθούμε κάποια πράγματα εμείς που δεν πρέπει. Εγώ θεωρώ ότι θα μπορούσε να πει κάλλιστα ο Υπουργός, ξεκινήστε μια διαπραγμάτευση συλλογικής σύμβασης εργασίας και εκεί να πάμε να δούμε και τα ιδιαίτερα κομμάτια παραπάνω από αυτά που είναι η προηγούμενη συλλογική σύμβαση εργασίας. Εμείς από την πλευρά μας, τουλάχιστον εγώ και ο Κώστας, ο πρόεδρος και γραμματέας, είμαστε έτοιμοι να έχουμε τις προτάσεις μας για τη συλλογική σύμβαση εργασίας. Όταν κληθούμε, θα είμαστε εκεί. Αυτή είναι η ενημέρωση και η μισθοδοσία μεθαύριο από την πλευρά της κίνησης. Δεν θα υπάρχει το επίδομα του επόπτη τα 120 ευρώ, του σταθμάρχη τα 100, το παραλαβής παράδοση και το ενδιάμεσο της Κατσαρής. Πλασματικές υπερορίες των 20 ευρώ. Έλα ρε Βασίλη. Η μισθοδοσία έχει κλείσει. Αυτό που εμείς θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι μέσα στο πρώτο 15ημερο. Με μια νομική υποστήριξη αλλά και με αυτά που έχουμε θέσει στο Διευθύνο Σύμβουλο και είναι θετικός είναι ότι αυτά τα έχουν δουλέψει οι οδηγοί, γιατί δεν εμφανίζεται στη σύμβαση πουθενά ως πλασματικό και θα πρέπει να πληρωθούν. Η διαβεβαίωση είναι ότι το θέμα θα λυθεί όσον αφορά, επαναλαμβάνω για να μην γίνει παρεξήγηση, θα βγει και ανακοίνωση εργαζόμενων για αυτό, για τους οδηγούς. Το δεύτερο κομμάτι για τους σταθμάρχες και τους επόπτες έχει κλειδώσει στη λογική ότι δεν δώσαν τη μετενέργεια στις επιχειρησιακές συμβάσεις και δώσαν μόνο τη μετενέργεια στην Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας. Κατά τα λοιπά που λέει εδώ ο κύριος Υπουργός, ο κύριος Κουβλέτης, κατά τα λοιπά σαφώς και δίνονται στην Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας είναι ότι υπόλοιπο υπάρχει από το άρθρο 22 το δικό μας της Συλλογικής Σύμβασης. Αυτό που δεν μπορεί να διευκρινίσει, μάλιστα μας στέλνει και να διεκδικήσουμε δικαστικά, αν φτάσουμε σε αυτό το στάδιο, την σύμβαση τη συλλογική. Αυτή είναι η πρώτη ενημέρωση που μπορώ να κάνω εγώ. Σίγουρα θα συνεχιστούν και άλλες επαφές με την εταιρεία, τουλάχιστον σας είπα για αυτό το κομμάτι των οδηγών. Να γνωρίζουν κάποιοι ότι η μισθοδοσία κλείνει πολύ νωρίτερα, οι συζητήσεις γίνονται πολύ νωρίτερα. Αυτή τη στιγμή πληρωνόμαστε την ενιαία αρχή πληρωμών. Τα χρήματα έχουν πάει και το CD. Υπάρχει μια διαδικασία περί μισθοδοσίας, ανεβαίνει στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Οπότε γι' αυτό στείλαμε και πολύ νωρίς τα έγγραφα εμείς, γιατί είχαμε τις πληροφορίες αυτές. Στείλαμε από τις 9 και στις 6 του μήνα τα έγγραφα για συνάντηση για να λύσουμε αυτό το θέμα. Είμαστε εν αναμονή των εξελίξεων. Σε περίπτωση που έχουμε κάτι θετικό ή κάτι αρνητικό πάνω σε αυτό που σας είπα, θα έχουμε έκπαιδευτεί το Διοικητικό Συμβούλιο. Υπάρχει μια σύσκεψη στον ΟΣΕ την 5η στις 12 η ώρα, έγγραφο. Εκεί θα βάλουμε κάποια θέματα και η τακτική που βάζουμε και έχουμε συνεννοηθεί οι πρόεδροι μεταξύ τους είναι να κάνουμε μια στάση εργασίας όλοι οι φορείς μια συγκεκριμένη μέρα. Εκεί θα αποφασιστεί η μέρα και η ώρα. Όλα τα σωματεία της κίνησης των μεταφορών. Απλά αυτό που έβαλα εγώ ως πρώτο θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα έως ότι τελειώσουν τουλάχιστον οι πανελλήνιες των παιδιών που δίνουν μαθήματα. Γιατί υπάρχουν και στην Καλυθέα είναι ένα σχολείο το οποίο δίνουν τα παιδιά που έχουν προβλήματα με λογοθεραπεία κτλ. Οπότε πρέπει να μετακινούνται και δεν θα είναι καλό απέναντι σε αυτούς να κάνουμε μια στάση εργασίας. Οπότε καλύτερα είναι να πάρουμε μια απόφαση την Πέμπτη για μια στάση εργασίας που θα την πάνε εκείνοι όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Με διαφορετικά αιτήματα βέβαια ο καθένας, αλλά και ελπικό για μας δεν είναι η αλλαγή του ευθύνοντα.
Δεν παίζουμε εμείς τέτοια παιχνίδια. Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς και αυτό που μας αγγίζει είναι η σύμβαση, η σύμβαση που έχει λήξει και όλα αυτά που έχουμε βάλει τα πάγια ως συνδικάτο, τις προσλήψεις, το στόλο, την κρατική επιχορήγηση. Αυτά είναι και τις προσλήψεις, αυτό είναι που μας καίει. Στο τέλος θα βάλω και ένα θέμα το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Έγινε μια συνάντηση μεταξύ αποδειόμενων και επιτακτικά ζήτησαν και τον πρόεδρο του συνδικάτου εδώ. Δέχτηκα μια προσωπική επίθεση εγώ, όχι ο γραμματέας του παραλαμβάνω που σας το πει και ο ίδιος. Μια προσωπική επίθεση εγώ. Οι καταγγελίες είναι καταγεγραμμένες και θα πάμε να δούμε ποιοι και πώς φέραν αυτόν τον κόσμο εδώ και για ποιο λόγο. Λοιπόν, το λόγο έχει Τάκη.